Πάνε στο κομμάτι. Έλα. Οπα. Ξανά. Αφού περπατάει. Πάτια. Κοίτα. Τα κλειδιά δεν είναι. Έλα. Πάνε στο κομμάτι. Έλα. Όρθια. Τσουκ. Έλα. Μαγδά. Πάνε. Έλα. Πάνε. Έλα, καλά έρχεσαι, μπράβο, όπα! Έλα. Πάμε. Πάνε στο παπά. Έλα, σιγά, έλα το μπαμπά. Πάρ' την. Παπά, όχι το δίνω αυτό για να Ναι. να έρθει. Έλα, μαμά. Και ο παπάς τι έχει, το κασκόλ σου έχει ο παπάς. Πάνε να πάρεις το κασκόλ σου. Έλα. Πάνε. Έλα. Πάρ' το.